Θα μιλήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, για καλοήθεια υπερπλασία προστάτη. Έχουμε εξελίξεις και είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Ρήγας. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι που σας βλέπω. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ελάτε παρακαλώ. Ελάτε να καθίσουμε, κύριε Ρήγα. Είσαστε πιστοποιημένος και εξειδικευμένος ρομποτικός χειρουργός και ένας επιστήμονας που έχετε συμμετάσχει σε πάρα πολλά διεθνή ερευνητικά πρωτόκολλα. Είσαστε και ερευνητής. Ναι, στο δικό μας χώρο βέβαια της χειρουργικής ουρολογίας αλλά και της βασικής επιστήμης. Όπως είπατε, υπάρχουν πολλές εξελίξεις. Γενικά, επειδή η καλοήθεια υπερπλασία του προστάτη αφορά πολλούς άντρες, είναι κάτι που έχει και πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τις θεραπείες και δει τη χειρουργική που ασχολούμαι εγώ. Μέσα στα χρόνια έχουμε δει την εξέλιξη από τα ανοιχτά χειρουργεία, όπου ξέρετε με μια τομή εκπυρηνίζαμε ή βγάζαμε το κομμάτι του προστάτη, στα ενδοσκοπικά που χρησιμοποιούμε διαθερμίες και λέιζερ, αλλά σε όλη αυτή την εξέλιξη πάντα χρησιμοποιούσαμε μια μορφή θερμικής ενέργειας. Είτε θα καυτηριάζαμε, όπως είπε και στο βίντεο πριν για τα ζώα, έγινε καυτηριασμός, άρα θα χρησιμοποιήσουμε την θερμότητα για να αφαιρέσουμε και να κάψουμε και να κάνουμε μόσταση. Όμως η θερμική ενέργεια, είτε την πεις κάποια μορφή λέιζερ, είτε την πεις με διαθερμία, στην ουσία έχει και μια διάχυση στους γύρω ιστούς, άρα εκτός από τα καλά μπορεί να έχει και κάποιες, ας το πούμε, επιπλοκές. Μπορεί να καταστρέψει κάποια πράγματα. Σωστά, αν και οι ενέργειες που χρησιμοποιούμε είναι χαμηλές και το έχουν λάβει υπόψη τους. Όμως, φανταστείτε να μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ένα γνωστό σε εμάς φυσικό υλικό όπως το νερό, που έχει μηδέν παρενέργεια και να μπορέσουμε να κάνουμε την εκτομή, να αφαιρέσουμε αυτό το ιστό πώς χρησιμοποιώντας νερό. Μιλάμε για το aquablation, το οποίο γνωρίζω ως πρακτική και θα μας το εξηγήσετε, γιατί πραγματικά είναι μια καινοτόμως θεραπευτική προσέγγιση. Πολύ σωστά, γιατί εδώ χρησιμοποιούμε στην ουσία το νερό, το οποίο νερό είναι αυτό που με την πίεση του, αλλά με πλήρη κατεύθυνση και ακρίβεια μέσω του ρομποτικού συστήματος, μπορεί να πάει και να αφαιρέσει το κομμάτι του προστάτη που είναι υπεύθυνο για τα προβλήματα που δημιουργείται στους ασθενείς στην καλοήθεια υπερπλασία του προστάτη. Άρα έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε, αλλά με πλήρη ασφάλεια, χωρίς ανεπιθύμητες ενέργειες. Λίγο να πούμε στους τηλεθεατές, γιατί σίγουρα θέλουν να μάθουν ποια είναι η διαδικασία γι' αυτό. Βεβαίως. Κοιτάξτε, υπάρχουν τρία βήματα στη διαδικασία του aquablation. Το πρώτο βήμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι κάνουμε το σχεδιασμό, δηλαδή χρησιμοποιούμε ένα υπέρυχο το οποίο τρισδιάστατα δημιουργεί ένα μοντέλο το οποίο είναι εξατομικευμένο. Άρα, ανάλογα με την ανατομία του κάθε ασθενούς, έχουμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε με απόλυτη ακρίβεια ένα τρισδιάστατο μοντέλο ψηφιακό, το οποίο θα καθοδηγήσει αμέσως μετά τη ρομποτική κεφαλή που θα μπει δια της ουρήθρας. Αυτό είναι το δεύτερο στάδιο, θα σας το εξηγήσω. Και θα πάει και θα κάνει την εκτομή του ιστού με το νερό, με την πίεση, μόνο σε αυτή την περιοχή που εμείς έχουμε χαράξει. Με απόλυτη ακρίβεια. Ακρίβεια χιλιοστού. Μίλι χιλιοστού, για να είμαι ειλικρινής. Άρα, το δεύτερο στάδιο, αφού λοιπόν κάνουμε αυτό το πλάνο, αφού κάνουμε αυτό το μοντέλο, αυτό το σχεδιασμό που είναι πολύ σημαντικό, το επόμενο βήμα ποιο είναι? Είναι ότι από την ουρήθρα τοποθετούμε ένα ενδοσκόπιο, άρα είναι η μόνη μέθοδος χειρουργική που real time, δηλαδή σε πραγματικό χρόνο, έχουμε και απεικόνηση με το υπερηχογράφημα, αλλά και ενδοσκοπικό έλεγχο και βλέπουμε. Άρα περνάμε από την ουρήθρα, βλέπουμε όλη την ανατομία. Ελάτε να το εξηγούμε κιόλας. Θα βλέπουμε τα απλά μας τα δείχνει η Αλεξάνδρα μας. Εδώ. Ναι. Ωραία. Άρα στην ουσία εμείς θα περάσουμε από την ουρήθρα, θα δούμε ενδοσκοπικά, έχουμε το υπερηχογράφημα που βλέπει τρισδιάστατα όλη αυτή την περιοχή, αλλά θα περάσουμε και από την ουρήθρα, θα ελέγξουμε όλον αυτό το χώρο που θα δουλέψουμε, το βλέπετε το ενδοσκόπιο, το υπέρηχο μας τα δείχνει εξωτερικά από την απεικόνηση και στην ουσία βλέπουμε σε πραγματικό χρόνο πώς αυτή η στήλη νερού που την κατευθύνει το ρομποτικό σύστημα πάει και αφαιρεί με την πίεση του νερού αυτά ακριβώς που εμείς το έχουμε ζητήσει. Μάλιστα. Τέλειο είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι καινοτόμο όπως είπαμε και το έχει μερικά πάρα πολύ καλά πλεονεκτήματα για τους ασθενείς μας. Ένα είναι αυτό που είπαμε ότι είναι εξατομικευμένο. Ανάλογα με το μέγεθος και ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες του κάθε προστάτη, μπορούμε και κάνουμε το σχέδιο που πρέπει να κάνουμε για αυτόν. Δεύτερον, είναι πάρα πολύ γρήγορο. Όλο αυτό που είδαμε διαρκεί 4 με 8 λεπτά. Η εκτομή. Μαζί με το σχεδιασμό βέβαια και τα υπόλοιπα, γιατί στο τέλος υπάρχει και το στάδιο του ενδοσκοπικού ελέγχου. Άρα, ανεξαρτήτως του μεγέθους του προστάτη, γιατί παλιά λέγαμε είναι ένας μεγάλος προστάτης, θέλει πάρα πολλή ώρα να τον αφαιρέσουμε κομματάκι, είναι ένας μικρός προστάτης. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει πια αυτό, θα κάνουμε το σχέδιό μας, ρομποτικά θα μπει το μηχάνημα, θα κάνει 1-2 περάσματα με το νερό και θα μείνει αυτό, μετά θα πάμε, θα ελέγξουμε ότι όλα είναι καλά. Επομένως, είναι ταχύτατο. 4 με 8 λεπτά, σκεφτείτε πως διαρκεί εκτομή παλιά που θέλαμε μισή-μία ώρα. Είναι εξατομικευμένο. Είναι η αποτελεσματικότητά του ανεξαρτήτως του μεγέθους. Σωστά, είναι γιατρέ. βέβαια. Γιατί τελειώνουμε, Το θέμα είναι η ασφάλεια, ότι διατηρεί πλήρως την εξπερμάτιση.
γιατί δεν επηρεάζεται το κομμάτι της εξπερμάτισης, διατηρεί τη αισθητική λειτουργία. Πολύ σημαντικά αυτά. Ναι, έχετε δίκιο. Άμα Άρα, έχει πλεονεκτήματα για την ποιότητα ζωής. Δεν καλείται να διαλέξει ανάμεσα στο αν θα ουρεί και αν θα διατηρήσει τη στήση και την εξπερμάτιση. Το πολύ σημαντικό είναι ότι είναι η μόνη μέθοδος που εξασφαλίζει την πλήρη διατήρηση της εξπερμάτισης και της σεξουαλικής λειτουργίας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ρήγα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε στο Υγεία Πάνω απ' όλα.